Σας είχα υποσχεθεί ή μάλλον θα το πάρουμε αλλιώς. Σας είχα πει βέβαια με ποια θα μιλήσουμε, αλλά θα το πάρουμε λίγο διαφορετικά. Χαρακτηρίστηκε ως παιδί θαύμα. Λίγα χρόνια αργότερα όλοι καταλάβαμε γιατί την έχουν χαρακτηρίσει έτσι. Είναι από τις πιο δημοφιλείς τραγουδίστριες, με μαγευτική φωνή, και ο λόγος φυσικά για τη Μαντό. Μαντό, καλώς όρισες στην παρέα μας. Καλησπέρα σε όλους, τι κάνετε? Καλά είμαστε, εσύ τι κάνεις? Καλά κι εγώ, μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα για σένα. Ο κόσμος αγαπάει πάρα πολύ και εμείς αγαπάμε πάρα πολύ, νομίζω. Τι όμορφα κι εγώ, να είστε καλά. Και οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές προς εσένα. Τώρα δεν ξέρω βέβαια πόσες θα καταφέρω να σου θέσω. Έχεις κάνει τόσα πολλά πράγματα όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Και δραστήρια, αλήθεια είναι. Μη σου πω και υπερδραστήρια. Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, προέρχεσαι από μια οικογένεια μουσικών. Ναι, ακριβώς. Μπαμπάς πιανίστας, μαμά σοπράνο λυρικής σκηνής. Ναι. Φαντάζομαι ότι έχεις σαν πρότυπο τους γονείς σου. Ίσως δεν ξέρω αν σαν παιδί έλεγες θα μοιάσω στη μαμά και στον μπαμπά, εγώ θα γίνω τραγουδίστρια, αν το είχες αυτό. Όχι, σαν παιδί η αλήθεια είναι δεν σκεφτόμουν ακριβώς τι θα γίνω, ούτε είχα διαλέξει. Αλλά νομίζω ότι το τραγούδι με διάλεξε από μόνο του. Ήρθε δηλαδή σαν κάτι πάρα πολύ φυσικό πάνω μου, μέσα μου, έξω μου, παντού. Οπότε ήταν μοιραία η διαδρομή μου. Νομίζω ότι όλοι το έχουμε καταλάβει. Έχεις μια μαγευτική φωνή. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης έχεις συνεργαστεί με σπουδαία ονόματα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια συνεργασία που θυμάσαι για κάποιον λόγο έτσι λίγο έντονα, ή κάποια στιγμή θα ήθελες να επαναλάβεις κάποια συνεργασία. Έχω συνεργαστεί με πολύ κόσμο. Θα ήθελα, ναι. Θα ήθελα να επαναλάβω τη συνεργασία με όλους βασικά. Και με τον άνθρωπο που ξεκίνησα μαζί, τον Κώστα Χαρτοδιπλωμένο, και μετέπειτα τον Στέφανο Κορκολή, το Φίβο, με όλους αυτούς τους σπουδαίους δημιουργούς. Με το Φίβο μάλιστα έχετε κάνει και τα 20 χρόνια Φίβου που ήταν, αν θυμάμαι σωστά. Ναι. Συμμετείχα σε αυτή τη μεγαλειώδη παραγωγή που ήμασταν τόσοι καλλιτέχνες στο ΆΚΑ, που ήταν κάτι τόσο συγκλονιστικό. Θα ήθελες να το επαναλάβετε? Γιατί ήσασταν τόσο σπουδαία ονόματα επί σκηνής. Ναι, βεβαίως θα ήθελα. Δεν ξέρω πώς φάνηκε σε εσάς, εμάς σίγουρα μας εντυπωσίασε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ. Σας άρεσε? Είναι μια ερώτηση, ξέρω, που δεν σου αρέσει να σου γίνεται. Τη θεωρείς, συνήθως έχω διαβάσει δημοσιεύματά σου, χαζή ερώτηση. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι όλοι την κάνουμε και δεν θα λέγω η εξαίρεση. Ποιο είναι το αγαπημένο μου τραγούδι? Να ρωτήσω εγώ. Ποιο είναι το αγαπημένο μου τραγούδι από αυτά που έχω πει? Θα το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Θα σου το πω, ρε παιδί μου, τύπου μέσα από τις τελευταίες σου δισκογραφίες, ποιο τραγούδι σου ζητάνε πιο συχνά να ακούσουν, ή από τις παλαιότερες? Πολύ ωραία. Την έθεσε στην ίδια ερώτηση διαφορετικά. Πολύ σύντομα. Okay. Οπότε θα σου απαντήσω ότι μου ζητάνε πιο πολύ. Ναι. Ο κόσμος να τραγουδήσω. Λοιπόν, περιέργως μου ζητάνε τον Never Let You Go που ήταν στη Eurovision. Αλήθεια? Ναι. Εντάξει, ήταν τρομερή η ερμηνεία. Δηλαδή σε κάθε... Δεν μου ζητάνε ελληνικό κάτι από τη δισκογραφία και αυτά, μου ζητάνε αυτό που ήταν στη Eurovision. Που εντάξει, και αυτό ήταν στη μου. Αλλά μου κάνει εντύπωση που μου ζητάνε αυτό. Από τα παλαιότερα υπάρχει κάποιο έτσι? Εντάξει, έχεις πει και καλοκαιρινά τραγούδια, έχεις πει... Από τα παλαιότερα, κοίταξε. Μου ζητάνε, εννοείται μου ζητάνε τα χορευτικά που έχω πει, τα πρώτα μου βήματα, δηλαδή στοιχηματίζω αυτό το καλοκαίρι και αυτό το πάντα. Βέβαια. Από εκεί και πέρα μου ζητάνε και άλλα όμως, και από τη συνεργασία μου με τον Στέφανο Κορκολή, όπως το Φυλακισέ με. Μου ζητάνε πάρα
απολύτως αισθήσεις. Το θέλει η Άννα μου η αγάπη επίσης πάρα πολύ. Έχεις πει τόσο πολλά τραγούδια, τόσα πολλά, ναι, που νομίζω ότι ο καθένας αν ρωτήσει θα σου πει και ένα διαφορετικό. Ναι, πράγματι. Είναι αλήθεια ότι μπαίνοντας στη δισκογραφία σε πάω στο 1981 χρησιμοποίησες ψευδόνυμο? Όχι, δεν είναι ακριβώς ψευδόνυμο, αλλά επειδή που το είχε γράψει ο Κώστας Χατζηδουλεμένος με τον Βασίλη Τερπηγή ήταν στα αγγλικά και τότε είχα υπογράψει ένα συμβόλαιο στο Filmy App αναφέρεσαι? Για να κυκλοφορήσει. Ορίστε. Στο Filmy App αναφέρεσαι? Στο Filmy App αναφέρομαι, ναι. Επειδή είχα υπογράψει ένα συμβόλαιο για να κυκλοφορήσει σε όλη την Ευρώπη τότε, διαλέξαμε, παραποιήσαμε μάλλον λίγο το όνομά μου, Μαντό, και το κάναμε Μέντι, για να είναι πιο εύβυχο στους Άγγλους, στους άλλους λαούς, ας πούμε. Γιατί το Μαντό το προφέρουν σαν Μάντο, ναι, οι ξένοι. Και θεωρήσαμε τότε ότι το Μέντι θα ήταν λίγο πιο εύβυχο ή πιο εύκολο για τους ξένους. Αλλά μετά όταν έκανα την ελληνική μου δισκογραφία πια, επανήλθα στο όνομα μου. Εσύ ήθελες να το κρατήσεις το Μέντι ή ήθελες το Μαντό? Όχι, Μαντό. Το όνομά μου. Νομίζω γι' αυτό το κράτησες κιόλας. Δεν είμαι του ξενικού και πολύ. Σου πάνε. Σου πάνε πολύ και τα ξένα όμως. Ναι, αλλά λέω όσον αφορά τα ονόματα. Ναι. Είσαι από τους καλλιτέχνες που έχει χυθεί πολύ μελάνη στον τύπο για σένα. Χωρίς όμως να απασχολείς για την προσωπική σου ζωή. Αυτό πώς το έχεις καταφέρει? Γιατί η προσωπική μου ζωή δεν είχε ποτέ κανένα ενδιαφέρον, γι' αυτό. Δεν νομίζω. Είσαι μια καλλιτέχνης που αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος. Οπότε φαντάζομαι ότι θα απασχολεί και η προσωπική ζωή. Το έχουμε δει πολλές φορές. Πώς έχεις καταφέρει τώρα να κρατήσεις την προσωπική σου ζωή? Είναι κάποιο μαγικό? Είσαι τόσο ήπιον τόνων, δεν προκαλείς? Τι? Γιατί ήμουνα όλη μου τη ζωή σε 2 γάμους. Οπότε τι να απασχολήσω? Δεν είχα, πώς να το πω, θορυβώδεις σχέσεις, ούτε σχέσεις με συναδέλφους, ούτε κάτι το οποίο να προκαλεί. Η προσωπική μου ζωή ήταν τελείως ήρεμη και ήσυχη πάντα. Οπότε δεν υπήρχε και λόγος να γραφτεί κάτι από αυτού. Ναι, συμφωνώ, αλλά πάλι σου λέω ότι η καινούρια, ας πούμε, γενιά καλλιτεχνών, δεν ξέρω αν το προκαλεί η ίδια, αν δίνει μάλλον στον τύπο τροφή και προκαλεί. Νομίζω ότι εσύ κατάφερες να φτάσεις πάρα πολύ ψηλά μόνο με τη φωνή σου. Και αυτό είναι αλήθεια και αυτό είναι αλήθεια και ήταν και, πώς να το πω, ήταν κάτι που το ήθελα και η ίδια. Δηλαδή ήθελα η καριέρα μου να βασιστεί σε αυτό. Αυτός ήταν ο κεντρικός άξονας και όχι το τι έκανα με τον τάδε, με τον άλλον, αν παντρεύτηκαν, χώρισαν, ούτε τα παιδιά μου έχω δημοσιοποιήσει ποτέ, ούτε, δεν μ' αρέσει αυτό. Ποτέ, ούτε νομίζω το έχουμε δει σε φωτογραφίες, ούτε τίποτα. Ναι, όχι. Δεν μ' αρέσει. Αν θέλουν να επιλέξουν εκείνα κάποια στιγμή να θέλω να βγω, όπως τώρα η κόρη μου σιγά σιγά έχει αρχίσει και μου λέει «Μαμά, θέλω εγώ να βγω στην τηλεόραση». Αλήθεια? Το φοβάσαι? Το φοβάσαι? Να μην υπάρχει αυτή η σύγκριση που φοβούνται όλοι οι γονείς, έτσι λίγο με μαμά και παιδί, ότι μπορεί να ακούσει πολλά? Μα δεν είναι απαραίτητο να γίνει τραγουδίστρια. Μπορεί να γίνει μουσικός, μπορεί να γίνει μαέστρος, μπορεί να γίνει... Δεν έχει αποφασίσει ακόμα, 8 χρονών είναι. Βέβαια, είναι πολύ μικρή. Αλλά φοβάσαι για μετέπειτα ότι μπορεί, ας πούμε, να πέσει στη σύγκριση ή προσπαθείς να περάσεις στο πεδίο ότι εσύ έχεις μια δική σου προσωπικότητα, δεν θα ακούς κανέναν? Κοίταξε να δεις. Η σύγκριση
σύγκριση θα υπάρξει μόνο αν κάνει ακριβώς αυτό που έκανα εγώ. Θέλω να πιστεύω ότι έχει τη δική της προσωπικότητα και να κάνει τα πράγματα που της ταιριάζουν εκείνης. Οπότε δεν θα υπάρχει λόγος να υπάρχει σύγκριση. Άλλωστε είναι μια καινούργια γενιά, νέα γενιά, άλλα ερεθίσματα, άλλα βιώματα, άλλες κατευθύνσεις, άλλος τρόπος ζωής, είναι όλα διαφορετικά. Βέβαια. Συμφωνώ. Θα σε πάω λίγο διαφορετικά. Υπάρχει έτσι κάποιος καλλιτέχνης που να έχεις ξεχωρίσει από τη νέα γενιά? Γιατί έχουμε δει και πολλά talent show, έχουμε δει και νέα παιδιά που μπαίνουν στη δισκογραφία. Υπάρχει κάποιο παιδί που να λες ναι, αυτό έχει πάρα πολύ ωραία φωνή, θα πάει καλά? Κοίταξε, άλλο το κάποιος έχει πολύ ωραία φωνή και άλλο το θα πάει καλά. Είναι δύο διαφορετικά κεφάλαια αυτά, δυστυχώς. Σίγουρα υπάρχουν μεγάλα ταλέντα και γενικά η Ελλάδα γεννάει ταλέντα. Από εκεί και πέρα διανύουμε μια εποχή δύσκολη για όλους μας και για τους νεότερους και για μας, τους παλαιότερους, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνουν μεγάλες καριέρες, να το πω έτσι. Είναι πολύ δύσκολο δηλαδή κάποιος να μπορέσει να χτίσει μια καριέρα η οποία να έχει διάρκεια. Γιατί δεν υπάρχουν πια τα μέσα, δεν υπάρχει πια, η δισκογραφία πια δεν βασίζεται στις πωλήσεις. Δεν υπάρχουν πωλήσεις μάλλον καθόλου πια. Οι δισκογραφικές εταιρείες ουσιαστικά λειτουργούν πιο πολύ σαν εταιρείες διανομής και επικοινωνίας. Οπότε μοιραία είναι ό,τι καταφέρει ο καθένας μόνος του σε όποιο βαθμό εκείνος μπορεί. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολύ και οικονομικά. Ο δικός μας ο κλάδος φυσικά έχει πληγεί πάρα πολύ σε όλα τα επίπεδα. Γι' αυτό και λέω ότι ναι, θα υπάρχουν ταλέντα, αλλά από την άλλη δεν ξέρω κατά πόσο τους δίνεται δυνατότητα να αξιοποιηθούν στη σημερινή εποχή. Ναι. Νομίζω ότι εσύ έχεις βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Δεν φαίνεται πολλές φορές, δεν είναι γνωστό στο ευρύ κοινό, και γιατί κρατάς ήπιους τόνους. Αλλά νομίζω ότι εμείς ξέρουμε ότι έχεις βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, είτε με φωνητική, με μαθήματα, είτε με τις γνώσεις, με συμβουλές. Ναι. Σ' αρέσει γενικά να βοηθάς νέα παιδιά? Ό,τι μπορώ, αν περνάει το χέρι μου, το κάνω. Δεν το έχουν πολλοί καλλιτέχνες αυτό. Κοίταξε, Νίκη μου, δεν έχω ανασφάλειες. Αυτό. Καμία ανασφάλεια δεν έχω, οπότε εάν υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για έναν άνθρωπο και περνάει το χέρι μου, επαναλαμβάνω, γιατί να μην το κάνω. Είσαι λοιπόν από τους ανθρώπους, από τους καλλιτέχνες, να το θέσω σωστότερα, που δεν φοβάσαι τις προκλήσεις. Για μένα απόδειξη είναι το γεγονός ότι έχεις λάβει μέρος στη Eurovision, στο Your Face and Familiar. Αλλά και τραγούδισες, αν δεν κάνω λάθος, και στο πρώτο τελευταίο live με την Έλενα Κυριακού, με εκπλήξεις ευχάριστα, μπορώ να πω. Είσαι κομπλεξάριστος άνθρωπος, αλλά κάποια στιγμή θα ήθελες λίγο να αφήσεις την ασφάλεια και να μην παρεξηγηθώ λέγοντας ασφάλεια. Δεν εννοώ να βολευτείς, εννοώ να είσαι ότι είσαι μια καλλιτέχνης που σε αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος, να πας στη μεριά του κριτή. Ναι. Δεν θα είχα πρόβλημα. Μπορείς, δηλαδή, πώς το εννοώ, γιατί άκουσα μια συνέντευξη από ενός συναδέλφου σου, ο οποίος είπε ότι νομίζω ότι είμαι πολύ ευθύς και νομίζω ότι θα τρομάξω τα παιδιά και δεν θέλω να πάω στη θέση του κριτή, αν και μου αρέσει. Έχω τα προσόντα. Εσύ νομίζω ότι δεν είσαι έτσι. Είσαι ευθύς, αλλά... Κοίταξε να δεις, αν ήμουν κριτής σε κάποιο talent show, αυτό που θα έκανα είναι να εντοπίσω το έλλειμμα και την ανάγκη που έχει ένα παιδί, ούτως ώστε να μπορέσει να το διορθώσει. Ό,τι και να είναι αυτό. Είτε μικρό είτε μεγάλο. Από αυτή την πλευρά θέλω να το γραφείς, αν το πάρεις έτσι.
Δεν θα έμπαινα ποτέ στη διαδικασία όμως να υποτιμήσω ή να κρίνω ή να οτιδήποτε να συγχωρήσω κάποιο παιδί. Θα το έκανα για να βοηθήσω μόνο. Αυτό έχει φανεί, σε επαναλαμβάνω, νομίζω ότι τραγούδισες κιόλας και στο The Voice. Δηλαδή, είσαι μια πολύ μεγάλη φωνή, όπου την είδαμε και στο Voice μαζί με την Μαρία Έλενα Κυριάκου, και επίσης είπες και πάρα πολύ ωραία λόγια για εκείνη. Εσύ... Όχι, συγγνώμη που σε διέκοψα. Όχι, λέω, τα λόγια που είπα άξιζε η κοπέλα. Δηλαδή και έχει ταλέντο, βέβαια, εντάξει. Είναι μια τραγουδίστρια που δεν έχει δουλέψει τη φωνή της πολύ. Της έδειξα κάποια πράγματα όσον αφορά και τις αναγνώσεις και όλα. Τα κατάλαβε, έχει φοβερή αντίληψη. Τι να πω, από εκεί και πέρα είναι θέμα πορείας. Πώς θα διαγραφεί η πορεία της. Όπως και της κάθε κοπέλας ή αγοριού που αποφασίζει να ακολουθήσει τη δουλειά. Υπάρχει έτσι κάποιο πρόσωπο μέσα στο Voice, ανεξάρτητα από τη Μαρία Έλενα, που να ξεχώρισες? Που να? Ξεχώρισες. Που να ξεχώρισα. Κοίταξε να δεις, νομίζω ότι όσοι πήγαν στον τελικό, νομίζω ότι άξιζαν να είναι εκεί. Και πρέπει να πω ότι κιόλας ίσως ήταν το μοναδικό talent show, γιατί τελείωσε, που υπήρχε τέτοια αντικειμενικότητα. Ναι. Δηλαδή σε άλλα talent shows δεν νομίζω να βλέπουμε την αρετή, ας πούμε, στον τελικό. Όντως, έχεις δίκιο. Θα ήθελες να... Γιατί η αρετή είναι ένα ιδιαίτερο πλάσμα που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί έτσι εκπροσωπεί μια ανεξάρτητη σκηνή που στο ύφος των Cranberries και τα λοιπά, που είναι ένα ιδιαίτερο είδος. Και αυτό ακριβώς ήταν και η επιτυχία του σοου, ότι έβγαλε καλλιτέχνες, δεν έβγαλε ανθρώπους που είναι για πίστα μόνο. Θα ήθελες, φαντάζομαι, να πάρεις μέρος, να λάβεις μέρος, αν σου γίνει κάποια στιγμή πρόταση, δεν ξέρω κιόλας αν σου έχει γίνει πρόταση για κριτική επιτροπή, σε ένα τέτοιο είδος. Μου είχε γίνει παλιότερα, μου είχε γίνει παλιότερα, αλλά δεν μπορούσα λόγω φωτογραφιών. Εάν μου ξαναγίνει όμως, μπορεί να το σκεφτώ. Φαντάζομαι σε τέτοιου είδους είσαι πιο κοντά κόνσεπτ τύπου Voice. Ναι, σίγουρα, ένα αμφισβήτητα. Τα αμφισβήτητα τύπου The Voice. Όπου υπάρχουν αντικειμενικά κριτήρια, δηλαδή και το ζητούμενο είναι η φωνή, όπως λέει και ο τίτλος του show. Your face sounds familiar. Είπες τα πάντα, τραγούδισες σχεδόν τα πάντα. Όλα τα είδη. Ναι, δεν υπήρχε και σε όλα ήσουν μέσα, ρε παιδί μου, μπορούσες να προσαρμοστείς με όλα. Αυτό λέγεται ταλέντο, χάρισμα, δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορώ να το πω. Τι γεύση σου άφησε τελειώνοντας? Πάρα πολύ ωραία εμπειρία ήταν. Ήταν και κάτι καινούριο για μένα, γιατί υπήρξε και μια υποκριτική πλευρά που και εγώ ίδια δεν είχα ανακαλύψει αυτό. Είχε πλάκα, είχε και την πλάκα του, είχε μορφώσεις που είχε ένα ενδιαφέρον. Άλλος άνθρωπος. Άλλος άνθρωπος. Ναι, όντως. Και μου άφησε μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία και ήταν και μια εμπειρία ζωής, θα έλεγα. Δηλαδή, ήταν κάτι το οποίο αξίζει κάποιος να το ζήσει. Ένας καλλιτέχνης, δηλαδή, αξίζει να το ζήσει αυτό. Και Eurovision. Θα ξαναέπαιρνες μέρος? Ήταν κάτι που τελείωσε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν θα ξανά παίρνω μέρος, αλλά σίγουρα ήταν και εμπειρία που χαίρομαι που είχα την ευκαιρία να τη ζήσω. Φέτος πήγε το Rise Up, το τραγούδι που μας εκπροσώπησε στη Eurovision. Σου άρεσε? Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και νομίζω ότι θα άξιζε πολύ υψηλότερη θέση, αλλά η ατυχία των παιδιών ήταν, όπως και η δική μου όταν πήγα, ήταν μέσα οι γειτονικές χώρες στο διαγωνισμό. Συμφωνώ, και δυστυχώς σε τέτοιου είδους θεσμούς
πρέπει να υπάρχουν οι γειτονικές χώρες, αλλιώς συμβαίνουν αυτά που είδαμε. Ακριβώς. Γιατί δεν ήταν ούτε η Βουλγαρία, ούτε η Αλβανία. Όχι, η Αλβανία ήταν. Ήταν κάποιες χώρες που ήταν στις προηγούμενες χρονιές που μας ψηφίζουν σταθερά. Ούτε και η Κύπρος πήγε φέτος. Ναι, ούτε η Κύπρος, μπράβο, ακριβώς. Ναι. Και γενικά, επειδή ξέρουμε πώς είναι τα πράγματα. Είσαι ανοιχτή γενικά σε καινούρια πράγματα όμως? Είσαι από τους λίγους καλλιτέχνες. Μ' αρέσει να ζω στο σήμερα. Μ' αρέσει να ακούω μουσική του τώρα, του αύριο. Είμαι της τεχνολογίας. Γενικά μ' αρέσει, νεανίζω, πώς να το πω, μπεμπελίζω λίγο. Ό,τι κάνεις σου πάει. Δεν σε έχω δει κάπου να κάνεις κάτι που να μην σου πάει. Ευχαριστώ. Δεν είμαι η μόνη που το λέω. Έρχονται τα μηνύματα σοριδών. Ξέρω ότι διδάσκεις κιόλας. Ναι, τα τελευταία 4 χρόνια ασχολούμαι πλέον και ενεργά με τη διδασκαλία, γιατί και πριν έκανα κάποια πράγματα, κάποια ιδιαίτερα κτλ. Αλλά τώρα πλέον ασχολούμαι πιο ενεργά, γιατί διδάσκω και στο Δύο Τέχνες του Γιώργου του Φακανά, στο Μοσχάτο. Έχω πράξιμο και έχω τους σπουδαστές. Ετοιμάζουμε πολύ σπουδαία πράγματα, ναι, πες μου. Πόσο εύκολο είναι να τα συνδυάζεις όλα, να διδάσκεις, να κυκλοφορείς το επικείμενο άλμπουμ, συναυλίες, παραστάσεις, όλα αυτά, πώς? Τι? Πραγματικά θαύμα. Και να μεγαλώνω και δύο παιδιά μόνοι μου, έτσι. Πώς, πες μου, υπάρχει κάποιο μαγικό, τι? Προγραμματισμός χρειάζεται όλα. Προγραμματισμός σωστό, με την οργάνωση και τον προγραμματισμό πώς να καταφέρεις πολλά πράγματα. Ειδικά εμείς οι γυναίκες είμαστε και πρικισμένες από τη φύση. Μπορούμε να συνδυάσουμε πολλά πράγματα να κάνουμε ταυτόχρονα. Συμφωνώ. Έχεις και πρεμιέρα σήμερα σε παράσταση. Ναι. Πες μας μερικά πράγματα. Σήμερα στο θέατρο του Οδείου, αυτό το Οδείο που διδάσκω διαθέτει ένα καταπληκτικό χώρο συναυλίων, θεατρικών παραστάσεων κτλ. Ανεβάζουμε την παράσταση Jesus Christ Superstar, το γνωστό musical, το οποίο το δουλεύουμε 1 χρόνο τώρα. Είναι μια καταπληκτική, αξιοθαύμαστη προσπάθεια των παιδιών που σπουδάζουν, και όσοι έρθουν πραγματικά θα εντυπωσιαστούν. Θα νομίζω ότι βλέπεις κάτι πολύ επαγγελματικό από επαγγελματίες, ας πούμε, που είναι χρόνια στη δουλειά. Και όμως αυτά τα παιδιά δουλεύουν μόλις 2 χρόνια στο 2, είναι καινούργια παιδιά, μικρής ηλικίας, και πραγματικά θα είναι κάτι πολύ εντυπωσιακό. Θα παίξει σήμερα, ξεκινάμε, και θα είμαστε μέσα και το Σάββατο. Έχουν καλή δασκάλα. Εγώ ανέλαβα ως coach το κομμάτι των ρόλων της φωνητικής δηλαδή. Υπάρχουν βέβαια και άλλοι συντελεστές και σκηνοθεσία, χορογραφίες κτλ. Που έγιναν από άλλους συναδέλφους. Έτσι έχει στελεχωθεί πολύ σωστά όλη αυτή η προσπάθεια. Και πραγματικά το αποτέλεσμα είναι σούπερ επαγγελματικό. Έχεις όμως και άλλη μία παράσταση στη Σκαριά. Ετοιμάζω και την άλλη παράσταση, πάλι του Οδείου, η οποία θα την ανεβάσουμε τέλος Ιουνίου, αρχές Ιουλίου περίπου. Και εκεί βέβαια έβαλα όλα μου τα δυνατά όσον αφορά την έμπνευση. Να δεχτώ μια φοβερή ιδέα, και νομίζω ότι είναι μια φοβερή ιδέα. Κάνουμε ένα αφιέρωμα στους Queen. Και θα είναι όλη η παράσταση αφιέρωμα στους Queen, με τραγούδια των Queen, με υπέροχα φωνητικά, υπέροχες χοροδίες που βοηθάει ο συνάδελφος καθηγητής φωνητικής ο Νίκος Επενέζης όσον αφορά τις χοροδίες, με την ορχήστρα, με ζωντανή ορχήστρα, με καθηγητές,
δηλαδή και τον ίδιο τον Γιώργο Παφακανάπη στο παίξει μπάσο, αλλά και άλλους καθηγητές του δύο, οι οποίοι θα παίξουν αρχίστρα. Και πιστεύω ότι θα είναι και αυτή μια μεγαλειώδης παράσταση που ενδεχομένως να την κρατήσουμε και πιο πολλές μέρες από μία. Σας το εύχομαι. Και πάμε λίγο... Φυσικά όλοι μπορούν να ενημερώνονται φυσικά από τα προφίλ μέσα στο Facebook και τα λοιπά, Twitter και τα λοιπά, όπου γίνονται οι σχετικές ανακοινώσεις. Στο Facebook υπάρχει κάποιο έτσι προφίλ που μπορείς να μας δώσεις, ώστε όσοι δεν ξέρουν ποιο είναι να μπουν και να ενημερώνονται? Καταρχήν υπάρχει το official fan page, το οποίο ενημερώνεται καθημερινά με όλες τις δραστηριότητες και τις προσωπικές μου, αλλά και των παραστάσεων του βίου και όλα αυτά. Και μετά από εκεί και πέρα υπάρχουν και τα προφίλ, τα Μαντός Σταματοπούλου, A, B, C, D, E, F. Σ' αγαπάει πάρα πολύ ο κόσμος, για πολλοστή φορά αυτό το πούμε. Ναι, πράγματι. Επικείμενο, λοιπόν, πάμε λίγο στο επικείμενο άλμπουμ. Το τραγούδι Πολύπλοκα είναι έτσι ένα από τα τραγούδια έτσι που έχουμε ξεχωρίσει εμείς. Το τραγούδι το επέλεξες εσύ? Πώς έγινε η επιλογή του τραγουδιού? Η αλήθεια είναι ότι ήταν το πρώτο τραγούδι που ετοιμάσαμε και επειδή προέκυψε το show, το The Voice, ναι. Είπα γιατί όχι, αφού είναι έτοιμο, ας το πω εκεί. Και έτσι γεννήθηκε, ας πούμε, και το πρώτο single του άλμπουμ. Πότε βγαίνει, έτσι πες μας λίγα πράγματα για το συγκεκριμένο άλμπουμ? Ναι. Αυτή τη στιγμή δεν είμαι έτοιμη να πω τις οριστικές συνεργασίες, γιατί ξέρεις αυτά τα πράγματα είναι λίγο ρευστά και μέχρι τελευταία στιγμή μπορεί κάτι να αλλάξει. Αλλά σίγουρα θα είναι ένα πολυσυλλεκτικό άλμπουμ. Θα περιέχει και μουσικές δικές μου βέβαια, όπως πάντα σχεδόν σε κάθε άλμπουμ, αλλά και άλλων δημιουργών. Δεν έχω περισσότερα να πω προς το παρόν. Την επιλογή των τραγουδιών την κάνεις αποκλειστικά εσύ? Εγώ και οι συνεργάτες μου. Αυτό το πράγμα πώς είναι να επιλέγεις ένα τραγούδι και να ξέρεις, ρε παιδί μου, ότι θα γίνει επιτυχία? Το γνωρίζεις? Κοίταξε να δεις. Όχι, δεν μπορείς να γνωρίζεις τέτοιο. Σε καμία περίπτωση. Απλά εγώ λειτουργώ λίγο με την αισθητική. Επιλέγω ένα τραγούδι που να είναι της αισθητικής μου και να μην γεμίζει εμένα. Από εκεί και πέρα συνήθως συμπίπτει να συμβαίνει το ίδιο και στο κοινό μου. Οπότε είναι η ευχάριστη συγκυρία αυτή. Έχεις πολύ καλή αισθητική, λοιπόν. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και πάμε λίγο έτσι πριν το κλείσιμο και στις συναυλίες. Αν θα κάνεις κάτι φέτος το καλοκαίρι, αν υπάρχει έτσι κάτι στα σκαριά? Ναι, θα κάνω κάποιες επιλεγμένες εμφανίσεις. Έχω 2 εμφανίσεις να κάνω στην Κύπρο, μάλλον αρχές Ιουνίου. Δεν έχει οριστικοποιηθεί η ημερομηνία ακόμα όμως. Μετά, γύρω στις 20-21 Ιουνίου έχω να κάνω μια εμφάνιση εδώ στον Νότιο, κάπου προς Αρτέμιδα, εκεί σε ένα πολύ ωραίο χώρο. Και στα σκαριά βρίσκονται και άλλες 2-3 εμφανίσεις που όταν οριστικοποιηθούν με το καλό θα τις ανακοινώσω. Ωραία. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την τηλεφωνική αυτή επικοινωνία που είχαμε. Θα σε παρακολουθούμε έτσι μουσικά. Περιμένουμε και το άλμπουμ έτσι ολοκληρωμένο. Να το χαρούμε. Και νομίζω θα τα ξαναπούμε και πάρα πολύ σύντομα. Όποτε θέλετε με παίρνετε τηλέφωνο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Τα φιλιά μου και τους χαιρετισμούς μου, φιλιά και χαιρετισμούς στο κοινό που μας ακούει, Σοκρατές, και σε εσάς. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι.